προσήλθα στον εισαγγελέα Πρωτοδικό Ζακίδου να καταθέσω μηνυτήρια αναφορά εναντίον ενός κοινού συκοφάντη του Νικήτα Αρετάκη. Και το λέω συκοφάντη διότι δεν έχουμε μία περίπτωση που λόγω ανοησίας έγινε κάποιο λάθος. Έχουμε μία περίπτωση ενώ γνώριζε την αλήθεια, εκτόξευσε συκοφαντικές ύβρις εναντίον μου. Το κάνει συνειδητά. Ο Νικήτας Αρετάκης αναφέρεται σε μία υπόθεση που ενώ ερευνήθηκε διεξοδικά και εκδικάστηκε, γνωρίζει έχοντας το δικόγραφο από τη συγκεκριμένη δικογραφία στα χέρια του ότι ουδεμία καταγγελία αναφέρθηκε στο όνομά μου. Ήμουν θύμα και ήμουν μάρτυρας κατηγορίας στα δικαστήρια για το συγκεκριμένο συμβάν. Ο Νικήτας Αρετάκης αναφέρεται σε κάποιο σημείο της συκοφαντικής του αναφοράς ότι δανείστηκα 7.000 ευρώ. Στη συνέχεια λέει ότι πλήρωσα ένα μεγάλο ποσό για τοκογλυφικούς τόκους. Μα για όνομα του Θεού, μπορεί να μας πει αν είμαι θύμα ή θήτης? Αν πλήρωνα τόκους, πώς ήμουνα τοκογλύφος? Και αν είχα κάποια συνεργασία μαζί τους, γιατί να πληρώνω και μετά να τα παίρνω πίσω? Είναι πέρα για πέρα ψευδή η δήλωσή του, είναι πέρα για πέρα συκοφαντική, γι' αυτό και αναγκάζομαι να προβώ σε μήνυση, διότι σπηλώνει εμένα πρώτα σαν άνθρωπο, ανεξάρτητα από τις εκλογές, σπηλώνει την τιμή της οικογένειάς μου, που είναι ό,τι σοβαρότερο και καλύτερο έχω σε αυτή τη ζωή.